πες μου ειλικρινά ένα γιατί. Γιατί δεν μιλάς και σιωπαίνεις, γιατί δεν φωνάζεις και τα υπομένεις. Γιατί, πες μου ειλικρινά ένα γιατί. Γιατί δεν μιλάς, γιατί δεν φωνάζεις, γιατί σιωπαίνεις και τα υπομένεις. Για ρώτα ένα απλό. Γιατί δεν μιλάς, γιατί δεν φωνάζεις, γιατί σιωπαίνεις και τα υπομένεις. Γιατί, πες μου ειλικρινά ένα γιατί. Γιατί δεν μιλάς και σιωπαίνεις, γιατί δεν φωνάζεις και τα υπομένεις. Γιατί, πες μου